Αξιότιμοι κύριε Πρίτανη, φίλες και φίλοι, είναι μεγάλη χαρά μου που βρίσκομαι σήμερα ανάμεσά σας. Είναι μεγάλη χαρά μου που βρίσκομαι σήμερα ανάμεσα από νέους ανθρώπους σε ένα πανεπιστήμιο φημισμένο, όχι μόνο στη Ρωσία, αλλά σε ολόκληρο τον κόσμο. Και είναι ακόμα μεγαλύτερη χαρά μου να μαθαίνω ότι ακολουθώ τα χνάρια του Καποδίστρια. Δεν ξέρω αν, μάλλον είναι η πρώτη φορά που έρχεται Έλληνας πρωθυπουργός στα τελευταία χρόνια, τουλάχιστον σε αυτό το πανεπιστήμιο. Ένα πανεπιστήμιο που βγάζει πολύ σημαντικούς διπλωμάτες, αλλά ακόμα μεγαλύτερη χαρά μου να βλέπω νέους ανθρώπους, νέα παιδιά, φοιτητές, Ρώσους φοιτητές, να μ' ακούνε χωρίς τη μετάφραση, να καταλαβαίνουν απευθείας την ελληνική γλώσσα. Και έλεγα πριν στον κύριο Πρίτανη ότι οι σχέσεις των κρατών και οι σχέσεις των λαών βεβαίως σε μεγάλο βαθμό έχουν να κάνουν με την οικονομία, αλλά ο πυρήνας των σχέσεων είναι ο πολιτισμός. Ο πυρήνας των σχέσεων είναι η παιδεία και βεβαίως η δυνατότητα να μαθαίνει ο ένας τη γλώσσα του αλουνού, να μιλάμε την ίδια γλώσσα, αλλά να πορευόμαστε πάνω σε μονοπάτια που αφορούν κοινές αξίες. Κοινές αξίες για τις οποίες οι λαοί μας αγωνίστηκαν στο παρελθόν και έδωσαν το αίμα τους. Και αυτές οι κοινές αξίες είναι που μας κρατάνε ενωμένους ανεξάρτητα από την πολιτική συγκυρία σε Ελλάδα και σε Ρωσία. Θέλω να ευχαριστήσω θερμά λοιπόν τον Πρίτανη για την πρόσκλησή του να απευθυνθώ σήμερα ως Πρωθυπουργός της Ελλάδας σε ένα διακεκριμένο ακροατήριο ενός φημισμένου και ιστορικού Ευρωπαϊκού Ακαδημαϊκού Ιδρύματος, όπως είναι το Κρατικό Πανεπιστήμιο Διεθνών Σχέσεων της Μόσχας. Τον ευχαριστώ ιδιαίτερα, διότι πιστεύω ότι από εδώ, από έναν πανεπιστημιακό χώρο, γεμάτο φοιτητές, έναν χώρο από τον οποίο πρόσφατα, γιατί δεν με έχουν πάρει ακόμα τα χρόνια, και εγώ προήλθα ως πολιτικός. Από ένα τέτοιο χώρο λοιπόν μπορώ να μιλήσω με έναν τρόπο που δεν θα μπορούσα στα γραφεία, στις αίθουσες συσκέψεων και στα επίσημα δείπνα των πολιτικών αξιωματούχων. Μπορώ χωρίς την πίεση του πολιτικού χρόνου να σας μιλήσω για το δικό μου όραμα, για το μέλλον της πατρίδας μου, το μέλλον των ελληνορωσικών σχέσεων, αλλά και το μέλλον της Ευρώπης. Και να απευθυνθώ σε νέους ανθρώπους που αναζητούν και αυτοί ένα καλύτερο μέλλον για τον κόσμο και την χώρα τους. Προφανώς, κανένα όραμα δεν μπορεί να ανθίσει αν δεν έχει βαθιές ρίζες. Και ξέρουμε όλοι μας ότι οι ελληνορωσικές σχέσεις έχουν τέτοιες ρίζες, βαθιές ρίζες. Ρίζες κοινές, αυτόνομες, που αγγίζουν όμως και τα κεντρικά στοιχεία της ευρωπαϊκής ιστορίας και του ευρωπαϊκού πολιτισμού. Βαθιές ρίζες σε μια κοινή πνευματική, πολιτιστική και θρησκευτική κληρονομιά που σηματοδοτήθηκε από το ιεραποστολικό έργο του Κύριλλου και του Μεθόδιου τον 9ο αιώνα και του Θεοφάνη του Έλληνα και του Μάξιμου του Γρεκού τον 15ο και τον 16ο αιώνα. Μια κληρονομιά του Βυζαντίου και της Ανατολικής Ορθόδοξης Εκκλησίας με σημαντική θέση στην ευρωπαϊκή πολιτιστική παράδοση. Ρίζες γεωπολιτικές και εμπορικές που αρχίζουν με το ρόλο της Ρωσίας ως προστάτηδας δύναμης των Ορθοδόξων στην Οθωμανική Αυτοκρατορία στα τέλη του 18ου αιώνα και εμπλέκουν τη Ρωσία σε όλες τις σημαντικές ευρωπαϊκές και βαλκανικές εξελίξεις του 19ου αιώνα, που σηματοδοτούν την άνθηση των παρευξήνιων εμπορικών και ναυτιλιακών δικτύων και την εγκατάσταση Ελλήνων σε όλη τη Ρωσία. Ρίζες πνευματικές, λογοτεχνικές και ιδεολογικές στον τρόπο που οι Έλληνες και οι Ρώσοι αφομοίωσαν τον διαφωτισμό, το μήνυμα της Γαλλικής Επανάστασης και τη γερμανική φιλοσοφία. Στον τρόπο
που η Ελληνική Επανάσταση του 1821 ενέπνευσε τους φιλελεύθερους δεκεμβριστές αξιωματικούς και Ρώσους φιλέλληνες ποιητές όπως ο Πούσκιν, ή στον τρόπο που αργότερα η Ρώσικη Επανάσταση του 1917 συνεπήρε την ελληνική και ευρωπαϊκή αριστερά, ή στον τρόπο που η ρωσική καλλιτεχνική δημιουργία επηρέασε καθοριστικά την ελληνική και ευρωπαϊκή καλλιτεχνική δημιουργία. Στα χρόνια του Δεύτερου Παγκόσμιου Πολέμου, του Μεγάλου Πατριωτικού Πολέμου, όπως δικαίως τον ονομάζεται, οι λαοί μας έδωσαν πλάι-πλάι τον αγώνα ενάντια στο φασισμό, ενάντια στον ολοκληρωτισμό του ναζισμού που είχε καλύψει την Ευρώπη, είτε ως στρατιώτες στο μέτωπο, είτε ως αντάρτες στα βουνά. Η Σοβιετική Ένωση τότε πρώτη ύψωσε την φωνή της όταν φυλακίστηκε στην Ελλάδα ο πρώτος παρτιζάνος της Ευρώπης και πρωτοπόρος της εθνικής μας αντίστασης, ο Μανώλης ο Γλέζος, που σήμερα τιμάμε την παρουσία του στα 92 πλέον χρόνια του, τιμάμε την παρουσία του τα έδρανα του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου. Η αντίσταση της Ελλάδας και των ανταρτών στα βουνά της Ελλάδας, η αντίσταση του ελληνικού στρατού στον άξονα καθυστέρησε την επίθεση των ναζιστικών στρατευμάτων κατά του Σοβιετικού στρατού, συμβάλλοντας σημαντικά στη μεγάλη νίκη του Σοβιετικού στρατού. Και αυτό είναι κάτι το οποίο οφείλουμε να το επισημαίνουμε, όπως οφείλουμε να επισημαίνουμε ότι δεν είναι λίγοι οι Σοβιετικοί Έλληνες που διακρίθηκαν για τον ηρωισμό τους σε αυτόν τον πόλεμο. Είχα χθες την ευκαιρία να σταθώ πλάι στις οικογένειές τους όταν κατέθεσα στεφάνι στο μνημείο του αγνώστου στρατιώτη στην Κόκκινη Πλατεία. Και είχα την ευκαιρία να επισημάνω ότι η Ελλάδα ήταν η χώρα που αναλογικά με τον πληθυσμό της είχε τα περισσότερα θύματα κατά τη διάρκεια της κοινής μας μάχης απέναντι στο φασισμό. Βεβαίως, σε απόλυτο αριθμό και μέγεθος, τα περισσότερα θύματα ήταν στη Ρωσία, αλλά Ελλάδα και Ρωσία ήταν οι χώρες αυτές που πληρώσαμε με βαρύ φόρο αίματος την αντίστασή μας στον εισβολέα. Όμως είχαμε την τύχη και την χαρά να ζήσουμε και μαζί τη μεγάλη νίκη των λαών και της ανθρωπότητας απέναντι στο φασισμό, μια νίκη που σήμερα φέτος γιορτάζουμε τα 70 της χρόνια. Και στην κοινή διακήρυξη που υπογράψαμε χθες με τον πρόεδρο Πούτιν για αυτή την επέτειο, υπογραμμίζουμε την ιστορική σημασία αυτού του αγώνα για την προάσπιση της ελευθερίας, της δημοκρατίας, του διεθνούς δικαίου και των ανθρωπίνων δικαιωμάτων. Οι δύο χώρες μας, φίλες και φίλοι, πέρασαν από τις δείνες που επεφύλαξαν πόλεμοι και σειράξεις που αναστάτωσαν την Ευρώπη σε όλη την ιστορία των σχέσεών τους, ουδέποτε όμως βρέθηκαν αντιμέτωπες. Ακόμα και στα χρόνια που η Σοβιετική Ένωση και η Ελλάδα πρέσβευαν τελείως διαφορετικά ιδεολογικά μοντέλα, ο σεβασμός και η εκτίμηση ανάμεσα στους λαούς μας δεν δοκιμάστηκαν ούτε για μια στιγμή. Και οι Έλληνες ομογενείς που δούλεψαν και δουλεύουν σκληρά σε αυτή τη χώρα αποτελούν και αποτέλεσαν και αποτελούν, συνεχίζουν να αποτελούν πάντα μια γέφυρα φιλίας και συνεργασίας ανάμεσα στους δύο λαούς. Γι' αυτό θα ήθελα με την αναφορά μου αυτή να τιμήσω την παρουσία τους αλλά και την ιστορία τους σε αυτόν τον τόπο. Και νομίζω ότι ο πλούτος αυτός κοινών ιστορικών εμπειριών και δεσμών πρέπει να αποτελέσει σήμερα εφαλτήριο για την επίτευξη ουσιαστικών βημάτων στην κατεύθυνση της αναζωογόνησης των διμερών μας σχέσεων. Αλλά ο μόνος τρόπος για να γίνει αυτό
είναι να δούμε τις σχέσεις μας με ειλικρίνεια και χωρίς υπεκφυγές και να μην επαναλαμβάνουμε τα λάθη των προκατόχων μας. Να είμαστε ειλικρινείς στο πού μπορούμε να προχωρήσουμε και πού δεν μπορούμε να προχωρήσουμε. Και κυρίως να μην υποσχόμαστε πολλά και να κάνουμε λίγα. Καλύτερα να υποσχόμαστε λίγα και να κάνουμε πολλά. Να μην επαναπαυόμαστε στις δάφνες των ιστορικών μας δεσμών, χρησιμοποιώντας τες ως πρόσχημα για να μην προχωράμε παραπέρα, να μην καλλιεργούμε περαιτέρω τη συνεργασία μας. Στο πλαίσιο αυτό, πιστεύω πρέπει να μιλήσουμε ανοιχτά σήμερα για όλο το φάσμα των σχέσεών μας και κυρίως για το πού βρισκόμαστε σήμερα. Καταρχάς, στο πεδίο των διεθνών περιφερειακών εξελίξεων. Η Ελλάδα, καθώς και η Κύπρος, αποτελούν πόλο σταθερότητας για την κοινή ευρωπαϊκή μας ασφάλεια σε μια περιφερειακά αποσταθεροποιημένη περιοχή. Βρισκόμαστε, Ελλάδα και Κύπρος, στο κέντρο ενός τριγώνου αποσταθεροποίησης. Στο βορρά με τον πόλεμο στην Ουκρανία, στα νότιο-δυτικά με την σύραξη στη Λιβύη και στα νότιο-ανατολικά με την κατάρρευση της Συρίας και τις συγκρούσεις στο Ιράκ. Εντός αυτού του ευρύτερου τριγώνου αστάθειας επιδιώκουμε και θα επιδιώξουμε την ειρήνη και τη σταθερότητα στην άμεση γειτονιά μας. Στη γειτονιά της Ανατολικής Μεσογείου και των Βαλκανίων. Με ποιους τρόπους? Πρώτον, ενισχύοντας την οικονομία μας και τις διμερείς μας σχέσεις και αξιοποιώντας τη θέση μας σε όλους τους διεθνείς οργανισμούς στους οποίους συμμετέχουμε. Στον ΟΗΕ, στην Ευρωπαϊκή Ένωση, στο ΝΑΤΟ, στον ΟΑΣΕ. Δεύτερον, προωθώντας μια πολιτική ενεργούς υποστήριξης της Κυπριακής Δημοκρατίας και κάθε προσπάθεια για δίκαιη και βιώσιμη επίλυση του Κυπριακού επί τη βάση των αποφάσεων του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών. Τρίτον, προασπίζοντας την εθνική μας κυριαρχία και τα κυριαρχικά μας δικαιώματα έναντι τουρκικών διεκδικήσεων και αμφισβητήσεων. Και παράλληλα, προωθώντας το διάλογο με την Τουρκία. Διάλογο με στόχο την επίλυση των ανοιχτών ζητημάτων, την επίλυση του ζητήματος της υφαλοκρηπίδας επί τη βάση του διεθνούς δικαίου για προώθηση μέτρων οικοδόμησης εμπιστοσύνης και για ανάπτυξη των ολοένα ενισχυόμενων σχέσεων σε ζητήματα οικονομίας, ενέργειας, πολιτισμού και τουρισμού. Τέταρτον, στηρίζοντας μια ενεργή βαλκανική πολιτική μακριά από εθνικισμούς και αλότρια σχέδια που δεν οδηγούν πουθενά αλλού παρά μονάχα στην πολυδιάσπαση της περιοχής. Και βεβαίως υπερασπιζόμενοι πραγματιστικές λύσεις για το μέλλον της περιοχής. Υπέρ της ευρωπαϊκής προοπτικής των χωρών των Δυτικών Βαλκανίων και μαζί του δικαιώματός τους να αναπτύσσουν τις διμερείς τους σχέσεις στην ευρύτερη περιοχή. Πέμπτον, υποστηρίζοντας τη συνεργασία με την Αίγυπτο, το Ισραήλ και όλες τις χώρες της Ανατολικής Μεσογείου στο πλαίσιο του διεθνούς δικαίου και μιας φιλιρηνικής πολιτικής για την περιοχή μας. Ως χώρα ευρωπαϊκή, μεσογειακή και βαλκανική, αυτή είναι η στόχη μας στην άμεση γειτονιά μας. Και θεωρούμε εξαιρετικά σημαντικό το διάλογο και με τη Ρωσία σε αυτό το πλαίσιο. Μια χώρα μόνιμο μέλος του Συμβουλίου Ασφαλείας του ΟΗΕ, με παραδοσιακούς δεσμούς με κράτη της Ανατολικής Μεσογείου και των Βαλκανίων και σημαντικό ρόλο σε διεθνή ζητήματα όπως το Κυπριακό που μας αφορά άμεσα. Ως προς το ευρύτερο τρίγωνο αστάθειας το οποίο σας περιέγραψα και στο οποίο βρισκόμαστε, που εκτείνεται στην παρευξήνια γειτονιά μας και στη Μέση Ανατολή και Βόρεια Αφρική, θεωρούμε απαραίτητη την προώθηση μιας δυναμικής,
αλλά ενεργά φιλειρηνικής πολιτικής από πλευράς της διεθνούς κοινότητας. Στην Ουκρανία στηρίξαμε και θα συνεχίσουμε να στηρίζουμε σταθερά την ανάγκη εξασφάλισης της ειρήνης και της σταθερότητας επί τη βάση της συμφωνίας του Μίνσκ και τις σημαντικές διπλωματικές πρωτοβουλίες που αναλήφθησαν πριν από λίγες εβδομάδες προς αυτή την κατεύθυνση. Η ειρήνη στη χώρα αποτελεί ένα διακύβευμα που θεωρούμε κεντρικής σημασίας για το μέλλον της ευρωπαϊκής ασφάλειας και της σταθερότητας στην ευρύτερη παρευξήνια γειτονιά, στην οποία, και θέλω αυτό να το τονίσω, ανήκουμε γεωπολιτικά, ιστορικά και πολιτιστικά και ασφαλώς και ως μέλος του ΟΣΕΠ. Η ειρήνη και σταθερότητα στην Ουκρανία αποτελεί διακύβευμα που για εμάς στην Ελλάδα έχει και επιπλέον σημασία, δεδομένου ότι δεκάδες χιλιάδες ελληνικής καταγωγής πολίτες διαμένουν στην ευρύτερη περιοχή και ιδιαίτερα στην πολύπαθη Μαριούπολη που βρίσκεται στο επίκεντρο των συγκρούσεων. Πιστεύω δε ότι πρέπει να είμαστε ιδιαίτερα αποφασιστικοί στην επίλυση της κρίσης στην Ουκρανία. Ταυτόχρονα πιστεύω ότι πρέπει να είμαστε και ιδιαίτερα κατηγορηματικοί ότι αυτός ο φαύλος κύκλος των κυρώσεων κατά της Ρωσίας, ο φαύλος κύκλος του οικονομικού πολέμου, της στρατικοποίησης της περιοχής και της κλιμάκωσης μιας ψυχροπολεμικής ρητορικής, όχι μόνο δεν βοηθά για μια λύση επί τη βάση του διεθνούς δικαίου, αντιθέτως απομακρύνει μια τέτοια λύση. Και πρέπει να δουλέψουμε σκληρά βήμα-βήμα, και αυτή είναι η δική μας πρόθεση, η πρόθεση της Ελλάδας σε όλα τα διεθνή φόρα, να δουλέψουμε σκληρά βήμα-βήμα για την αποκατάσταση της εμπιστοσύνης ανάμεσα στην Ρωσία και την Ευρωπαϊκή Ένωση. Ειδικά καθώς είναι αδύνατον να χτίσουμε μια προοπτική ευρωπαϊκής ασφάλειας χωρίς τη Ρωσία. Πολλό δε μάλλον εναντίον της Ρωσίας. Μόνο μαζί με τη Ρωσία μπορούμε να χτίσουμε αυτό που εμείς ονομάζουμε μια νέα αρχιτεκτονική ασφάλεια στην Ευρώπη. Στο πλαίσιο αυτό πρέπει να ξανανοίξουμε τη συζήτηση για μια θετική ατζέντα επανεκκίνησης του διαλόγου Ευρωπαϊκής Ένωσης Ρωσίας για την αντιμετώπιση διεθνών προκλήσεων, την ενεργειακή συνεργασία και την προώθηση της κινητικότητας των πολιτών. Και πρέπει να ενισχύσουμε τον ρόλο του ΟΑΣΕ με σκοπό την οικοδόμηση μιας νέας ευρωπαϊκής αρχιτεκτονικής ασφάλειας. Μιας νέας αρχιτεκτονικής που να προωθεί τη συνεργασία μεταξύ διεθνών και περιφερειακών οργανισμών, όπως προβλέπεται στην πλατφόρμα για συνεργατική ασφάλεια του 1999, που να θέτει σε νέες βάσεις τον έλεγχο συμβατικών εξοπλισμών και να αναδεικνύει την σημασία διασφάλισης των ανθρωπίνων δικαιωμάτων σε κάθε χώρα του ΟΑΣΕ, που να θέτει τις βάσεις για επίλυση με διπλωματία μέσα από διεθνείς οργανισμούς, για επίλυση των συγκρούσεων με διπλωματία και μέσα από διεθνείς οργανισμούς, χωρίς την εμπλοκή τρίτων χωρών στα εσωτερικά ζητήματα των συμμετεχόντων χωρών του ΟΑΣΕ. Η συζήτηση αυτή πρέπει να αρχίσει, όσο μακρινά και αν μας φαίνονται αυτά, πρέπει να αρχίσει το συντομότερο δυνατόν. Θέλω να σας θυμίσω ότι το 2009, σε ένα ευρύτερο κλίμα επανεκκίνησης των δυτικο-ρωσικών σχέσεων, η Ελλάδα ως προεδρεύουσα χώρα του ΟΑΣΕ τότε είχε συμβάλει προς αυτή την κατεύθυνση εκκινώντας την διαδικασία της Κέρκυρας. Και τότε, λίγο μετά τον πόλεμο στη Γεωργία, διανύαμε επίσης μια δύσκολη περίοδο στις σχέσεις Δύσης-Ρωσίας. Ωστόσο και τότε, όπως και τώρα, ο διάλογος αυτός αποδείχτηκε ότι ήταν απαραίτητος. Σήμερα όμως, σε αντίθεση με το 2009, είναι απαραίτητος όχι μόνο για την εσωτερική ασφάλεια της Ευρώπης, αλλά και λόγω των ευρύτερων εξελίξεων στην περιοχή.
Η συνεργασία της Δύσης με τη Ρωσία είναι κρίσιμη όχι μονάχα για την Ουκρανία και την περιοχή. Είναι κρίσιμη και για την ειρήνη στην Βόρεια Αφρική και τη Μέση Ανατολή. Είναι κρίσιμη για την αντιμετώπιση μιας νέας μεγάλης απειλής, του τζιχαντισμού. Είναι κρίσιμη για την επίλυση του ζητήματος του πυρηνικού προγράμματος του Ιράν και για μια σειρά άλλων διεθνών και περιφερειακών προκλήσεων. Και είμαι ευτυχής που καταφέραμε μετά από πολλή προσπάθεια, τόσο εγώ όσο και ο Υπουργός των Εξωτερικών, ο Νίκος Οκοντζιάς που είναι σήμερα μαζί μας, τόσο στις συνόδους κορυφής όσο και στις συνόδους των Υπουργών Εξωτερικών, να μην θεωρεί η Ευρώπη ότι ο μοναδικός κίνδυνος έρχεται από τα βόρεια-ανατολικά μας. Αλλά υπάρχει ένας πραγματικός και ίσως πολύ πολύ μεγαλύτερος κίνδυνος για την Ευρώπη και τον κοινό μας πολιτισμό που έρχεται από τη Βόρεια Αφρική ή από τη Μέση Ανατολή και είναι ο κίνδυνος του τζιχαντισμού και μιας ασύμμετρης τρομοκρατικής απειλής. Και αυτός ο κίνδυνος δεν μπορεί να αντιμετωπιστεί χωρίς τη συνεργασία Ευρωπαϊκής Ένωσης Ρωσίας. Στο πλαίσιο αυτό, στο πλαίσιο του ελληνορωσικού διαλόγου και της συνεργασίας μας σε σχέση με τις ευρωπαϊκές και περιφερειακές εξελίξεις, νομίζω ότι μπορούμε να θέσουμε και τις ελληνορωσικές σχέσεις σε μια νέα βάση. Και εδώ θέλω να είμαι σαφής και να ξεκαθαρίσω ορισμένα ζητήματα και ορισμένες παρεξηγήσεις. Για την Ελλάδα, η Ρωσία δεν αποτελεί μια ευκαιριακή λύση, μια λύση ευκαιρίας. Και σε κάθε περίπτωση δεν αποτελεί μια λύση στις διαπραγματεύσεις που διεξάγει η Ελλάδα εντός της Ευρωζώνης. Το ζήτημα της οικονομικής κρίσης στην Ελλάδα αποτελεί μέρος ενός ευρύτερου προβλήματος κρίσης στην Ευρωζώνη, που είναι ευρωπαϊκό και άρα μόνο στο πλαίσιο μιας Ευρωπαϊκής Ένωσης που θα θέλει να δώσει λύση στα προβλήματά της μπορούμε να δούμε τη λύση αυτού του προβλήματος. Στο πλαίσιο μιας Ευρωπαϊκής Ένωσης που θα θελήσει να είναι αναπτυξιακή και κοινωνική. Για την Ελλάδα η Ρωσία αποτελεί στρατηγική επιλογή και όχι ευκαιριακή λύση. Για την Ελλάδα η Ρωσία αποτελεί συστατικό μέρος της ενεργητικής πολυδιάστατης εξωτερικής πολιτικής της, που στόχο έχει να αξιοποιήσει την ελληνική γεωπολιτική θέση προκειμένου η χώρα να αποκτήσει ξανά μια αναπτυξιακή προοπτική και ταυτόχρονα να ενισχύσει το διεθνή της ρόλο. Ως πυλώνας, αλλά ταυτόχρονα και γέφυρα ειρήνης και σταθερότητας για την Ευρώπη και την ευρύτερη περιοχή. Και ως χώρα κόμβος επενδύσεων, εμπορίου, μεταφορών, διασυνδεσιμότητας, πολιτισμού, τουρισμού. Και εκεί βρίσκεται και η σημασία που οι ελληνορωσικές σχέσεις μπορούν να έχουν αφεαυτές, αλλά και για την Ευρώπη γενικότερα. Στο πλαίσιο αυτό, πιστεύω και θέλω να σου το πω με ειλικρίνεια, χθες ήταν μια πολύ σημαντική μέρα. Χθες ήταν μια πολύ σημαντική μέρα επανεκκίνησης και αναζωογόνησης για αυτές τις σχέσεις. Όχι διότι συμφωνήσαμε σε όλα ή γιατί κλείσαμε όλα τα εκκρεμή ζητήματα, αλλά επειδή με τον πρόεδρο Πούτιν είχαμε μια ειλικρινή συζήτηση, εντοπίσαμε τα θέματα όπου μπορούμε να έχουμε μια ειλικρινή συνεργασία και μέσω της υιοθέτησης σχεδίου δράσης για τα έτη 2015-16 για την επόμενη διετία, εντοπίσαμε τους τομείς στους οποίους υπάρχει αυτή η δυνατότητα συνεργασίας. Και θέσαμε τις βάσεις για να υπάρχουν σύντομα απτά αποτελέσματα σε όλους αυτούς τους τομείς. Στην ενέργεια, συμφωνήσαμε πάντα με σεμβασμό στη σχετική ελληνική και ευρωπαϊκή νομοθεσία. Συμφωνήσαμε για την προοπτική κατασκευής ενός αγωγού μεταφοράς ρώσικου φυσικού αερίου στην ελληνική επικράτεια, που θα εκκινεί από τα ελληνοτουρκικά σύνορα στον Εύρο, ενώ θα ικανοποιεί καταρχήν ελληνικές ενεργειακές ανάγκες με προοπτική επέκτασή του προς τα Βαλκάνια και την υπόλοιπη Ευρώπη. Υπογραμμίσαμε ότι στο πλαίσιο της ελληνικής ενεργειακής στρατηγικής η ενεργειακή ασφάλεια εξασφαλίζεται μέσω της προώθησης συνδυασμών ενεργειακών έργων
που ωφελούν όλες τις χώρες της περιοχής και βεβαίως με την οικοδόμηση εμπιστοσύνης με τις χώρες προμηθευτές. Όχι μέσω επιθετικών τακτικών περιθωριοποίησης και αποκλεισμού. Στο πλαίσιο αυτό, άλλωστε, η Ελλάδα προχωρά το επόμενο διάστημα και στην έρευνα και αξιοποίηση των υδρογονανθράκων της χώρας, αλλά και στην αξιοποίηση των ανανεώσιμων πηγών ενέργειας. Επίσης, η Ελλάδα συμμετέχει ενεργά στην ευρωπαϊκή συζήτηση για ολοκλήρωση της εσωτερικής ενεργειακής αγοράς, προωθώντας ταυτόχρονα πρωτοβουλίες για εξοικονόμηση ενέργειας. Η Ελλάδα ταυτόχρονα στηρίζει τους αγωγούς μεταφοράς αερίου TAP και IGB, εισάγει φυσικό αέριο σε υγροποιημένη μορφή, αναβαθμίζοντας παράλληλα τις υποδομές LNG που έχει, ενώ διερευνά και νέες δυνατότητες ενεργειακής συνεργασίας με χώρες της Ανατολικής Μεσογείου και της Μέσης Ανατολής. Στο εμπόριο χθες εντοπίσαμε δυνατότητες σημαντικές ενίσχυσης των ελληνικών εξαγωγών προς τη Ρωσία, ειδικότερα δε στον αγροτικό τομέα που έχει πληγεί από τα ρωσικά αντίμετρα στις κυρώσεις. Και βεβαίως βρήκαμε τον τρόπο να ξεπεράσουμε αυτές τις δυσκολίες χωρίς να δημιουργούμε προβλήματα και τετελεσμένα στις σχέσεις των δύο χωρών ή στις σχέσεις Ρωσίας-Ευρωπαϊκής Ένωσης. Όπου υπάρχει η πολιτική βούληση, όλα είναι πιθανά, αρκεί να υπάρχει πολιτική βούληση. Παράλληλα, ανοίξαμε τη συζήτηση για τις δυνατότητες συνεργασίας με ρώσικες εταιρείες στο πλαίσιο αποκρατικοποιήσεων μέσω κοινοπραξιών με τη συμμετοχή του ελληνικού δημοσίου, όπου το ελληνικό δημόσιο θα διατηρεί το στρατηγικό του ρόλο. Διότι εμείς έχουμε μια διαφορετική αντίληψη από αυτήν που είχαν προηγούμενες κυβερνήσεις. Εμείς θέλουμε να αξιοποιήσουμε τη δημόσια περιουσία, όχι να την πουλήσουμε φθηνά. Και είμαι ευτυχής που εδώ βρήκαμε συνομιλητές που στο επίκεντρο των διαπραγματεύσεων δεν βάζουν νούμερα και οικονομικά μεγέθη, αλλά βάζουν κοινά οράματα για τη συνανάπτυξη στην ευρύτερη περιοχή. Στο πλαίσιο αυτό παρουσιάσαμε τη νέα ελληνική στρατηγική για την προσέλκυση επενδύσεων που βασίζεται στην αξιοποίηση δημόσιας περιουσίας και των ελληνικών συγκριτικών πλεονεκτημάτων επί τη βάση συμφωνιών που έχουν πραγματικά όφελος για τον ελληνικό λαό, για την Ελλάδα, αλλά και για τη σταθερότητα στην ευρύτερη περιοχή, που βασίζονται στην προστασία εργασιακών δικαιωμάτων, αλλά και στο σεβασμό της περιβαλλοντικής νομοθεσίας. Στο πλαίσιο ενίσχυσης της οικονομικής μας συνεργασίας σε αυτή τη βάση, απεδέχθη χθες πρόταση του Προέδρου Πούτιν να συμμετάσχω με πολυπληθή αντιπροσωπεία Ελλήνων επιχειρηματιών στο Οικονομικό Φόρουμ που θα πραγματοποιηθεί τον Ιούνιο στην Αγία Πετρούπολη. Στους τομείς της πολιτιστικής, μορφωτικής και επιστημονικής συνεργασίας υιοθετήσαμε μνημόνιο συνεργασίας για το αφιερωματικό έτος Ελλάδας-Ρωσίας το 2016, στο πλαίσιο του οποίου θα λάβουν χώρα πολλές σημαντικές εκδηλώσεις, εκθέσεις και ανταλλαγές, για να καλύψουμε τον πυρήνα που σας έλεγα πριν, που ο πυρήνας είναι ο πολιτισμός, είναι η κουλτούρα, είναι οι αξίες των δύο λαών. Αν δεν υπάρχει ο πυρήνας, αν δεν υπάρχει η βάση, για να θυμηθώ μια παλαιότερη ορολογία, δεν μπορεί να υπάρξει επικοδόμημα. Και βεβαίως πολύ σημαντικές για μας είναι οι συμφωνίες που θα συναυθούν σήμερα μεταξύ του Καποδιστριακού Πανεπιστημίου Αθηνών, όπου σήμερα είναι μαζί μας ο αντιπρίτανης του, κ. Μαραβέλιας, και του Πανεπιστήμιου σας, του MGMO, και βεβαίως του Πανεπιστημίου Πειραιά, όπου σήμερα έχουμε εκπρόσωπό του παρόντα, και της Ρωσικής Διπλωματικής Ακαδημίας. Συμφωνίες που αναμένεται να δώσουν νέα όθηση στην ήδη σημαντική, μορφωτική και επιστημονική μας συνεργασία. Σας θυμίζω, στο πλαίσιο αυτό, φίλες και φίλοι,
ότι το πρώτο Ρώσικο Πανεπιστήμιο ιδρύθηκε από Έλληνες. Και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό και συμβολίζει τους στενούς δεσμούς, πνευματικούς δεσμούς ανάμεσα στους δύο λαούς. Στον τουρισμό, σε συνέχεια και της πρόσφατης επίσκεψης της Υπουργού Τουρισμού της Ελλάδας στη Μόσχα, βάλαμε ως στόχο την αποκατάσταση της μείωσης του τελευταίου χρόνου στο ρωσικό τουριστικό ρεύμα προς την Ελλάδα. Συζητήσαμε για διμερή τουριστικά προγράμματα, αύξηση των αεροπορικών πτήσεων και τις προοπτικές ενίσχυσης του τουριστικού ρεύματος στο πλαίσιο των προγραμμάτων του αφιερωματικού έτους Ελλάδας-Ρωσίας το 2016. Φίλες και φίλοι, η Ελλάδα και με τη σημερινή μου, χθεσινή και σημερινή μου επίσκεψη στη Μόσχα, τη σημερινή μας και χθεσινή μας επίσκεψη στη Μόσχα, αυτό θέλουμε να σηματοδοτήσουμε. Η Ελλάδα επιθυμεί να ξαναπιάσουμε το νήμα. Να ξαναπιάσουμε το νήμα όλοι μαζί στην Ευρώπη με τη Ρωσία. Να ξαναπιάσουμε το νήμα σχέσεων αλληλεγγύης και εμπιστοσύνης με τη Ρωσία. Και ξέρετε, αυτό δεν αφορά μόνο τις σχέσεις Ελλάδας-Ρωσίας, αλλά και τις σχέσεις Ευρωπαϊκής Ένωσης-Ρωσίας. Είναι αλήθεια ότι η Ουκρανική κρίση έθεσε και θέτει σε δοκιμασία αυτές τις σχέσεις, ενεργοποιώντας αντανακλαστικά καχυποψίας και διχασμού και από τις δύο πλευρές. Ωστόσο, εναπόκειται σε όλους εμάς, αν η ιστορία που γράφεται σήμερα θα είναι μια ιστορία αλληλεγγύης, ειρήνης, ανάπτυξης και συνεργασίας, ή αν θα επιτρέψουμε στους εαυτούς μας να επιστρέψουν στις μαύρες σελίδες αντιπαραθέσεων και ολέθριων συγκρούσεων του παρελθόντος. Σε ό,τι με αφορά προσωπικά, φίλες και φίλοι, παραμένω ρεαλιστικά αισιόδοξος. Να είστε δε βέβαιοι ότι στο καθήκον της αυτό η χώρα μου θα ανταποκριθεί στο ακέραιο. Είναι ένα καθήκον απέναντι στους Έλληνες πολίτες, είναι καθήκον απέναντι στους εταίρους μας, είναι καθήκον απέναντι στην πατροπαράδοτη και ειλικρινή ελληνορωσική συνεργασία, πρωτίστως όμως είναι καθήκον απέναντι στην ειρήνη και την ασφάλεια της Ευρώπης, στην ειρήνη και την ασφάλεια της ευρύτερης περιοχής μας. Και είμαι ευτυχής διότι πιστεύω ότι βάλαμε αυτές τις μέρες εδώ στη Μόσχα ένα σημαντικό λιθαράκι για να ικανοποιήσουμε, να υλοποιήσουμε μέρος αυτού του καθήκοντος, ενεργοποιώντας, επανακινώντας, ξαναζεσταίνοντας τις σχέσεις των δύο χωρών. Χθες στον πρόεδρο Πούτιν έκανε ένα λογοπαίγνιο. Είπε ότι φέραμε μαζί μας από την Αθήνα τον ήλιο, γιατί ήταν μια ηλιόλουστη μέρα χθες για τη Μόσχα. Ας ελπίσουμε λοιπόν ότι φέραμε την άνοιξη στις ελληνορωσικές σχέσεις. Σας ευχαριστώ θερμά.